Πολλοί από εσάς ελευθερώνεστε και δεν το ξέρετε. Δεν ξέρεις ποιο είναι το πραγματικό σου πρόβλημα, τι σου συμβαίνει. Πριν προσευχόμαι για σένα, αδερφή, την ώρα που προσευχηθήκαμε, ελευθερώθηκες από πνεύμα θανάτου. Με λένε Ελένη Παπαζαχαριάδου, είμαι από τη Βέρεια. Είμαι Σαΐδης Αλέξανδρος, δίπλα μου είναι η γυναίκα μου. Άμα σκεφτείς τα όνειρά σου, θα δεις ότι ήρθανε κάποιοι και σε ταΐσανε κάποια στιγμή στον όνειρό σου. Εντάξει. Αυτά είναι τα σημάδια για να καταλάβεις τι έγινε. Πραγματικά έβλεπα στα όνειρά μου πολλές φορές που με τάιζαν, δεν θυμάμαι ποιοι, αλλά με τάιζαν κάτι γλυκό ή κάποιο φαγητό. Αισθάνεσαι περίεργα τον εαυτό σου. Δεν καταλαβαίνεις ξεκάθαρα τι μου συμβαίνει. Θα έπρεπε να είμαι πιο χαρούμενη. Θα έπρεπε να είμαι με τη ζωή μου, να αισθάνομαι αυτό που ζω. Αισθάνομαι περίεργα. Σωστά. Σωστά. Αισθανόμουν, είχα αυτές τις περιέργειες, αυτό το συναίσθημα που με αισθανόμουν περίεργα γιατί είμαι έτσι. Γιατί ήμουν πολύ θλιμμένη, αλλά αυτό δεν έφυγε. Σιγά σιγά μεγάλωνε, όχι μίκρινε και έλεγα γιατί είμαι έτσι. Γιατί δεν είμαι χαρούμενη. Αφού και έλεγα στους ξάδελφοί μου να πούμε που είμαι έτσι και λέει γιατί είσαι έτσι, δεν μπορώ να καταλάβω. Λέω. Και αυτή λέω δεν ξέρω γιατί είμαι έτσι. Δεν είμαι χαρούμενη, δεν είμαι καλά. Δεν μπορούσα να εξηγήσω την κατάστασή μου. Το πνεύμα σου ήταν ήδη εχμαλωτισμένο. Και ήταν θέμα χρόνου, αν δεν έσπαγε σήμερα αυτή η αλυσίδα, μια μέρα θα κοιμώσουν και δεν θα ξυπνούσες. Εντάξει, αλλά ο Κύριος ελευθέρωσε. Στο λέω για να ξέρεις και να ευχαριστήσεις τον Κύριο. Ξέχνα όλα αυτά που συνέβησαν. Έβλεπα και συγγενείς νεκρούς που φύγανε, τη μαμά μου που πρόσφατα έφυγε, τη γιαγιά μου. Έβλεπα κάποια τους νεκρούς στο όνειρό μου. Και το ίδιο και ο αδερφός από εδώ. Δηλαδή μια φορά έπεσα από αυτοκίνητο, χτύπησα εκεί το πόδι μου. Δεύτερη φορά αυτό που έπεσα με χτύπησε αυτοκίνητο και τρίτη φορά και πάλι το κόψα το δαχτυλίδι μου. Όνειρα έβλεπα πολλούς συγγενείς που έφυγαν από ζωή. Εντάξει, από σήμερα είστε ελεύθεροι και να ευχαριστήσετε τον Κύριο και από σήμερα να Του δώσετε όλη σας την ζωή. Να αφιερώσετε όλη σας τη ζωή, γιατί χωρίς τον Ιησού Χριστό είμαστε ένα τίποτα. Ο διάβολος μέσα σε μια στιγμή μπορεί να μας καταστρέψει. Είμαι χαρούμενη βέβαια και πιστεύω ο Θεός τώρα θα είμαι μαζί Του και Αυτός μαζί μου. Θα με φυλάει πάντα όπως πάντα με φύλαγε. Θα είμαι μαζί Του, θα Τον υπηρετώ όλη μου τη ζωή. Γιατί χωρίς Αυτόν δεν υπάρχει ζωή. Αυτός είναι η ίδια η ζωή. Είμαι χαρούμενος, θα είμαι πάντα μαζί Του.